Κόκκινη κλωστή δεμένη, στην ανέμη τυλιγμένη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει. Η κουνελίτσα και το τέρας. Μια πολύ γλυκιά ιστορία βασισμένη στο κλασικό παραμύθι της πεντάμορφης και του τέρατος, με πρωταγωνιστές δύο χαριτωμένα κουνελάκια. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας πλούσιος κουνελοέμπορος μαζί με τις τρεις του κόρες. Οι δύο μεγαλύτερες, η Αγκάθα και η Τσουκνίδα, ψώνιζαν κάθε μέρα στα μαγαζιά και σπαταλούσαν τα χρήματα του πατέρα τους. Η πιο μικρή κόρη όμως ήταν διαφορετική. Λάτρευε τα βιβλία, τη ζωγραφική, το χορό και της άρεσε να παρατηρεί πως μεγάλωνε και άλλαζε το κάθε τι γύρω της. Το όνομά της ήταν Κουνελίτσα. Μια μέρα ο έμπορος έλαβε ένα γράμμα με άσχημα νέα. Μια τρομερή καταιγίδα είχε βυθίσει όλα του τα πλοία στα βάθη των ωκεανών. «Καταστράφηκα», φώναξε. «Δυστυχώς θα πρέπει να φύγουμε από την πόλη και να ζήσουμε μετρημένα σε ένα σπίτι στην εξοχή». «Να λερώσω με χώμα τις πατούσες μου», στρίγκλισε η Αγκάθα. «Ποτέ! Να κάνω παρέα με λαγούς του αγρού», τσίριξε η Τσουκνίδα. «Δεν νομίζω». «Θα μου λείψει πολύ η ζωή μας εδώ», είπε ήρεμα η Κουνελίτσα, «αλλά τουλάχιστον θα είμαστε όλοι μαζί». Και έτσι πούλησαν το σπίτι τους στην πόλη και μετακόμισαν σε ένα σπιτάκι στην άκρη του δάσους. Η Κουνελίτσα έμαθε γρήγορα να μαγειρεύει, να μπαλώνει και να φροντίζει το λαχανόκηπο. Φύτεψε βότανα και λεβάντα και τα πουλούσε σε μια μικρή κοντινή πόλη. Η Αγκάθα και η Τσουκνίδα δεν έμπαιναν στον κόπο να σηκώσουν ούτε την πατούσα τους για να τη βοηθήσουν. «Αφού η Κουνελίτσα δεν φαίνεται να έχει πρόβλημα με τις δουλειές, γιατί να μην κάνει και τις δικές μας?» έλεγαν. Πέρασε ένας χρόνος και ο έμπορος άκουσε ότι ένα από τα πλοία του δεν είχε βυθιστεί, αλλά είχε επιστρέψει στο λιμάνι. «Θα πρέπει να φύγω για την πόλη», τους είπε. «Θέλετε να σας φέρω κάποιο δώρο, κορίτσια?» «Ένα σατινένιο φόρεμα», παράγγειλε με ύφος η Αγκάθα. «Με ταξωτά γοβάκια», διέταξε η Τσουκνίδα. «Εάν είναι εύκολο, μπαμπά, θα ήθελα να μου φέρεις ένα τριαντάφυλλο», είπε η Κουνελίτσα χαμογελαστά. «Θα προσπαθήσω να φέρω ό,τι μου ζητήσατε», της βεβαίωσε ο μπαμπάς τους, και μια και δυο πήρε το δρόμο για την πόλη. Στην πόλη όμως τα νέα ήταν πολύ δυσάρεστα. Το μοναδικό πλοίο που νόμιζε ότι είχε γυρίσει πίσω είχε τελικά βυθιστεί, το φορτίο είχε χαθεί και το πλήρωμα που είχε σωθεί ζητούσε τους μισθούς του. Έτσι ο έμπορος αναγκάστηκε να πληρώσει τους ναύτες του με τις ελάχιστες οικονομίες του. Του είχαν απομείνει μόνο λίγα νομίσματα που δεν έφταναν ούτε για να αγοράσει ένα τριαντάφυλλο. Ο έμπορος έφυγε τόσο αναστατωμένος από την πόλη που κατάλαβε ότι χάθηκε στο δάσος μόνο όταν είχε πλέον απομακρυνθεί πολύ από τον κεντρικό δρόμο. Περιπλανιόταν άσκοπα μέχρι που ο αέρας πλημμύρισε από μια υπέροχη μυρωδιά ψητών λαχανικών. Ακολούθησε τη μυρωδιά και βρέθηκε μπροστά σε ένα κάστρο. Η ανοιχτή του πύλη ήταν λουσμένη από χρυσό φως. Ο έμπορος προχώρησε. Μπήκε στην κεντρική σάλα και είδε ένα τραπέζι στρωμένο με πιατέλες γεμάτες λαχταριστά φαγητά. «Κάποιος ετοιμάζεται να δειπνήσει. Όταν έρθει θα του ζητήσω να μου δώσει και μένα να φάω κάτι», μονολόγησε. Κάθισε και περίμενε. Περίμενε αρκετή ώρα. Στο τέλος πεινούσε τόσο πολύ που αποφάσισε να φάει μια μπουκιά. Μετά άλλη μία. Και πριν καλά το καταλάβει, είχε φάει ό,τι υπήρχε πάνω στο τραπέζι. «Θα πρέπει να ευχαριστήσω τον οικοδεσπότη», σκέφτηκε ο έμπορος και αποκοιμήθηκε. Το πρωί ο έμπορος ξύπνησε σε ένα μαλακό κρεβάτι στρωμένο με λινά σεντόνια. Σε έναν ασημένιο δίσκο δίπλα στο κρεβάτι τον περίμενε ένα υπέροχο πρωινό με δημητριακά, τσάι για σεμί και ολόφρεσκο χυμό καρότου. Η πείνα του νίκησε την περιέργειά του. Έφαγε γρήγορα το πρωινό του, άρπαξε την τσάντα του και βρέθηκε στην εξώπορτα. Διέσχισε τον κήπο του κάστρου, αλλά κοντοστάθηκε γιατί μύρισε τα υπέροχα τριαντάφυλλα και θυμήθηκε το δώρο της Κουνελίτσας. Αποφάσισε να κόψει το πιο όμορφο μπουμπούκι, όταν ξαφνικά ακούστηκε ένα απέσιο ουρλιαχτό. «Ποιος τόλμησε να κλέψει τριαντάφυλλο από τον κήπο μου?» Ο έμπορος πάγωσε. Ένα πελώριο τέρας πρόβαλε πίσω από μια τριανταφυλλιά με μάτια που πετούσαν σπίθες, κοφτερά δόντια και τεράστια σαγόνια. Ήταν ό,τι πιο τρομακτικό είχε δει ποτέ του έμπορος.
Όμως φορούσε ένα υπέροχο βελούδινο κοστούμι. Εγώ μονάχα είμαι ένας φτωχός έμπορος», ψέλισε ο έμπορος. «Ο ίδιος έμπορος που έσωσα και τάισα και φιλοξένησα?» ρώτησε το τέρας. Δεν το έκανα επίτηδες», είπε οικετευτικά ο έμπορος. «Το μόνο που ήθελα ήταν ένα τριαντάφυλλο για να το πάω δώρο». «Δώρο σε ποιον?» ρώτησε το τέρας. Και έτσι ο έμπορος είπε στο τέρας για τις κόρες του και για τις δυστυχίες που τους είχαν βρει. Όταν τελείωσε, το τέρας είπε: «Θα σου χαρίσω τη ζωή με έναν όρο. Μία από τις κόρες σου θα πάρει τη θέση σου». «Ποτέ», είπε ο έμπορος, «αν πρέπει να πληρώσει κάποιος, θα πληρώσω εγώ». Το τέρας μούγκρισε. «Εάν πεινούσα έστω και λίγο, θα σε είχα ήδη φάει. Πήγαινε στο σπίτι σου. Μία από τις κόρες σου θα πρέπει να έρθει μέσα σε μία εβδομάδα. Διαφορετικά θα σας καταστρέψω όλους. Και τώρα πήγαινε. Όποιο δρόμο και να πάρεις θα φτάσεις στο σπίτι σου». Και με αυτά τα λόγια το τέρας εξαφανίστηκε. Ο έμπορος τριγύρισε για λίγο στο δάσος μέχρι που βρήκε ένα μονοπάτι και το ακολούθησε. Όπως του είχε πει το τέρας, το μονοπάτι τον οδήγησε κατευθείαν στο κατόφλι του, όπου είδε την κουνελίτσα να φυτεύει λουλούδια. Ο έμπορος έδωσε λυπημένα στη μικρή του κόρη το μπουμπούκι. «Ω, πατερούλη, είναι υπέροχο», είπε. «Πού το βρήκες?» «Πού είναι τα δώρα μου?» απέτησε να μάθει η Αγκάθα που είχε βγει στην εξώπορτα. «Θα πρέπει να είναι μέσα στην τσάντα του», είπε η Τσουκνίδα. Όρμησε στην τσάντα και βρήκε σατινένια φορέματα με ταξωτά γοβάκια και λαμπερά κοσμήματα. Έκπληκτος ο έμπορος διηγήθηκε στις κόρες του τα πάντα, ακόμα και ότι τα φορέματα, τα γοβάκια, τα κοσμήματα θα πρέπει να τα είχαν βάλει στην τσάντα του όταν ήταν στο κάστρο. Στο τέλος αποκάλυψε την υπόσχεση που είχε δώσει στο τέρας. «Εγώ πάντως δεν πάω», είπε η Αγκάθα, «παρότι τα δώρα που μας χάρισε είναι πράγματι ωραία». «Η κουνελίτσα πρέπει να πάει», είπε σκυθροπή η Αγκάθα. «Αυτή ήθελε το τριαντάφυλλο και βρήκες εσύ τον πελά σου, μπαμπά». «Θα πάω», είπε ήρεμα η κουνελίτσα και καθησύχασε τον πατέρα της. Νωρίς το επόμενο πρωί, πριν καλά χαράξει, η κουνελίτσα έφυγε ελαφροπατώντας από το σπίτι. Ροδοπέταλα έπεφταν από τον ουρανό και την οδηγούσαν στο κάστρο. Προχωρούσε θαρετά στο μονοπάτι με τα ροδοπέταλα που οδηγούσε στο σκοτεινό δάσος. Τελικά έφτασε στο λαμπερό κάστρο του τέρατος. Τα ροδοπέταλα σταματούσαν ακριβώς έξω από την πύλη του. Η κουνελίτσα έσπρωξε τη βαριά πόρτα. Μια ζωηρή φωτιά έκαιγε στο τζάκι και το τραπέζι είχε στρωθεί για το πρωινό. Η κουνελίτσα κάθισε στο τραπέζι. Ένας ασημένιος δίσκος προσγειώθηκε μπροστά της. Είχε χυμό ροδάκινο, τηγανίτες με τριφύλι και άνθη μπρόκολου, τα αγαπημένα της φαγητά. Η κουνελίτσα είπε ταπεινά «Σε ευχαριστώ» και έβαγε το πρωινό της. Όταν τελείωσε αποφάσισε να επισκεφτεί όλα τα δωμάτια του κάστρου. Πέρασε από πολλά δωμάτια γεμάτα με υπέροχα έπιπλα, πίνακες και τόσα πολλά βιβλία όσα δεν είχε δει ποτέ στη ζωή της. Στο δεύτερο όροφο είδε το όνομά της σκαλισμένο σε μία πόρτα. Την άνοιξε, μπήκε σε ένα υπέροχο δωμάτιο και βρήκε μια ντουλάπα γεμάτη με φορέματα και γοβάκια σε όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Ένα καταπληκτικό φόρεμα και ντυμένο με κοσμήματα βγήκε χορεύοντας έξω από την ντουλάπα. «Για μένα?» ρώτησε η κουνελίτσα. «Είσαι πολύ όμορφο, αλλά πιστεύω ότι θα πρέπει να φοράω κάτι πιο απλό το πρωί». Βιαστικά το βραδινό φόρεμα μπήκε ξανά στην ντουλάπα και ξεπρόβαλε ένα άλλο φόρεμα με ταξωτό και κεντυμένο με αγριολούλουδα. «Λατρεύω τα λουλούδια», είπε η κουνελίτσα. «Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω, όποιος κι αν είσαι». Φόρεσε αμέσως το καινούριο της φόρεμα και βγήκε από το κάστρο για να εξερευνήσει τον κήπο. Ανακάλυψε υπέροχους κήπους, συντριβάνια που ανάβλιζαν νερό και παρτέρια με κρεμαστές τριανταφυλλιές. Παντού υπήρχαν φιδωτά μονοπάτια, εξωτικά δέντρα, λαχανόκηποι και ανθόκηποι. Είδε ακόμα και ένα ποταμάκι γεμάτο χρυσόψαρα.
Την ώρα που ο ήλιος κόντευε να δύσει, η κουνελίτσα αποφάσισε να επιστρέψει στο δωμάτιό της. Πετσέτες και ζεστό νερό την περίμεναν για να κάνει το μπάνιο της. Ένα ολόχρυσο φόρεμα ήταν κρεμασμένο στην πόρτα της ντουλάπας. Η κουνελίτσα πλύθηκε αμέσως και φόρεσε το υπέροχο φόρεμά της. Μετά πήγε χοροπηδώντας στην τραπεζαρία του κάστρου. Το τραπέζι είχε στρωθεί για ένα άτομο, αλλά υπήρχαν 2 καρέκλες. Όταν η κουνελίτσα κάθισε στο τραπέζι, ακούστηκαν βαριά βήματα από τις σκάλες. Τότε εμφανίστηκε το τέρας. «Καλησπέρα, κουνελίτσα», της είπε. Η εμφάνισή του μπορεί να ήταν αποκρουστική, αλλά η φωνή του ήταν γλυκιά και σοβαρή. «Μήπως χρειάζεσαι κάτι?» τη ρώτησε. «Θα ήθελα κάτι», απάντησε ντροπαλά. «Έφυγα από το σπίτι χωρίς να αποχαιρετήσω τον πατέρα μου. Θα ανησυχεί». «Του έχω ήδη στείλει μήνυμα ότι έφτασες καλά», τη βεβαίωσε το τέρας. «Είσαι πάρα πολύ ευγενικός», είπε εκπληκτή η κουνελίτσα. Το τέρας φάνηκε να ικανοποιήθηκε από τη φιλοφρόνησή της. Κάθισε απέναντί της και στη στιγμή δίσκοι γεμάτοι φαγητά προσγειώθηκαν στο τραπέζι. «Φάε ό,τι σου αρέσει. Εγώ ποτέ δεν τρώω μπροστά στους άλλους». Όση ώρα η κουνελίτσα έτρωγε το βραδινό της, το τέρας τη διασκέδαζε με αστείες ιστορίες. «Δεν το περίμενα ότι θα είσαι τόσο διασκεδαστικός», είπε η κουνελίτσα. «Τότε θα με παντρευτείς?» ρώτησε το τέρας. Τα αυτιά της κουνελίτσας τρεμόπαιξαν. «Δεν θα μπορέσω να σε παντρευτώ ποτέ», είπε. «Τότε λοιπόν είμαι καταδικασμένος», αναστέναξε το τέρας και άφησε την κουνελίτσα μόνη της να συλλογιστεί τα λόγια του. Το επόμενο πρωί η κουνελίτσα σηκώθηκε από τη μυρωδιά τσαγιού με δυόσμο, έφαγε το πρωινό της και κατέβηκε στη βιβλιοθήκη του κάστρου. Εκεί βρήκε μερικά υπέροχα βιβλία και πέρασε τη μέρα της διαβάζοντας τον κήπο. Την ώρα του δείπνου η κουνελίτσα ευχήθηκε να είχε ξεχάσει το τέρας τα χτεσινά της λόγια. Μπήκε στην τραπεζαρία και εκείνος της χαμογέλασε. Τη ρώτησε πώς πέρασε τη μέρα της και εκείνη του μίλησε για τα βιβλία που είχε διαβάσει. Τα είχε διαβάσει και εκείνος και έτσι συζήτησαν για τις αγαπημένες τους ιστορίες. «Σου αρέσει ο χορός?» ρώτησε όταν πια η κουνελίτσα είχε φάει το γλυκό της. «Ναι, πολύ», του απάντησε εκείνη. «Ακολούθησέ με», συνέχισε το τέρας και την οδήγησε στην αίθουσα χορού. Μόλις μπήκαν στην αίθουσα, ο αέρας πλημμύρισε με υπέροχη μουσική. Το τέρας έπιασε τη μαλακή πατούσα της κουνελίτσας στη δική του τραχιά πατούσα και χόρεψε μαζί της κάτω από τα αστέρια. «Δώσε μου μια ευκαιρία», της ψιθύρισε στο αυτί. «Κάποια μέρα δεν ξέρεις, μπορεί και να με αγαπήσεις». Εκείνη απέφυγε το βλέμμα του. Δεν ήθελε να πληγώσει για ακόμα μια φορά τα αισθήματά του, αλλά έπρεπε να του πει την αλήθεια. «Θα μείνω μαζί σου, αλλά δεν θα σε αγαπήσω ποτέ», του είπε. Και έτσι κάθε βράδυ χόρευαν στην αίθουσα χορού. Και έκαναν βόλτες τη νύχτα στους κήπους και συζητούσαν για τα αγαπημένα τους βιβλία. Κάθε βράδυ το τέρας ζητούσε από την κουνελίτσα να τον παντρευτεί και κάθε βράδυ εκείνη του έλεγε όχι. «Λέτε να αλλάξει γνώμη κάποια στιγμή?» Οι μήνες περνούσαν. Η κουνελίτσα ήταν ευτυχισμένη, αλλά της έλειπε πολύ το σπίτι της. Έτσι ζήτησε από το τέρας να της επιτρέψει να επισκεφτεί τον πατέρα της. «Μόνο για λίγο», υποσχέθηκε. «Μετά θα γυρίσω πάλι πίσω». «Πώς μπορώ να είμαι σίγουρος ότι θα γυρίσεις?» ρώτησε το τέρας. «Θα γυρίσω γιατί το θέλω», τον βεβαίωσε η κουνελίτσα. «Αυτό σημαίνει ότι θα με παντρευτείς?» ρώτησε το τέρας. «Όχι», είπε η κουνελίτσα ντροπαλά. «Μου αρέσεις πολύ, αλλά δεν σε αγαπάω. Δεν μπορώ να σε παντρευτώ. Εξάλλου εσύ είσαι ένα τέρας και εγώ ένα κουνελάκι». Το τέρας κοίταξε την κουνελίτσα με δάκρυα στα μάτια. «Πήγαινε», της είπε. «Αυτό το δαχτυλίδι θα σε οδηγήσει αμέσως στο σπίτι του πατέρα σου. Θα πρέπει να επιστρέψεις σε μια εβδομάδα. Διαφορετικά θα πεθάνω». «Να είσαι σίγουρος ότι θα επιστρέψω», είπε η κουνελίτσα. Φίλησε στο μάγουλο το τέρας και φόρεσε το δαχτυλίδι. Μέσα σε λίγα λεπτά η κουνελίτσα είχε φτάσει στο σπίτι της. Έτρεξε να αγκαλιάσει τον πατέρα της και του διηγήθηκε όλα όσα είχαν συμβεί.
«Το τέρας φέρθηκε και σε μας πολύ ευγενικά», είπε σκεπτικός ο έμπορος. «Λίγες μέρες αφότου έφυγες, παιδί μου, μας έστειλε ένα μπαούλο γεμάτο χρυσάφι». «Και η Αγκάθα και η Τσουκνίδα τι κάνουν?» ρώτησε η Κουνελίτσα. «Παντρεύτηκαν και έφυγαν μακριά», χαμογέλασε και αγκάλιασε την κόρη του. «Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ήρθες. Η ευτυχία μου ολοκληρώθηκε τώρα που θα είσαι εσύ μαζί μου». «Αχ, πατερούλη μου, θα πρέπει να επιστρέψω σε 1 εβδομάδα». «Το τέρας δεν θα σε αφήσει να μείνεις για πάντα μαζί μου?» ρώτησε ο έμπορος. «Δεν το ήθελε μόνο αυτός», εξήγησε η Κουνελίτσα. «Είναι ο καλύτερος μου φίλος, μπαμπά. Θα λυπηθώ πάρα πολύ αν δεν το ξαναδώ». Αγκάλιασε τον πατέρα της ξανά. «Πόσο μου έλειψες όμως, πατερούλη». Η εβδομάδα πέρασε πολύ γρήγορα. Την ώρα που η Κουνελίτσα ετοιμαζόταν να φύγει, η Αγκάθα και η Τσουκνίδα ήρθαν μαζί με τα μωρά τους για να επισκεφτούν τον πατέρα τους. Παρακάλεσαν την Κουνελίτσα να μείνει για να τις βοηθήσει. «1 μέρα παραπάνω δεν θα βλάψει κανέναν», σκέφτηκε η Κουνελίτσα, ξεχνώντας τι της είχε πει το τέρας πριν φύγει. Εκείνο το βράδυ μίλησε στις αδερφές της για τη ζωή της. «Το τέρας είναι πολύ καλό μαζί σου», είπε η Αγκάθα, «αλλά με μας τι γίνεται? Εκτός από τον μπαούλο με το χρυσάφι δεν μας έδωσε τίποτα άλλο». «Ναι», είπε η Τσουκνίδα, «ένα τόσο άσχημο τέρας για ποιο λόγο να έχει τόσα πλούτη?» Ξαφνικά η Κουνελίτσα είδε τις αδερφές της με άλλο μάτι. «Δεν έχετε δίκιο. Το τέρας μπορεί να μην είναι όμορφο, αλλά είναι ευγενικό και έξυπνο. Εσείς οι δύο είστε πραγματικά τέρατα. Το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι τα χρήματα και τα ρούχα». Και τότε θυμήθηκε τα λόγια που της είχε πει το τέρας πριν χωρίσουν. «Πρέπει να φύγω», είπε αναστατωμένη. «Εύχομαι μόνο να μην είναι πολύ αργά». Φίλησε τον πατέρα της και φόρεσε το δαχτυλίδι που της είχε δώσει το τέρας. Την επόμενη στιγμή είχε επιστρέψει στους κήπους του κάστρου. «Τέρας, πού είσαι?» φώναξε. Έτρεχε από κήπο σε κήπο και έψαχνε να βρει το τέρας. Τελικά το είδε ξαπλωμένο στην όχθη του ποταμού. Κρατούσε σφιχτά ένα τριαντάφυλλο πάνω στην καρδιά του. Η Κουνελίτσα γονάτισε δίπλα του. «Ω τέρας, σε παρακαλώ μη μ' αφήσεις». Εκείνο άνοιξε με κόπο τα μάτια του και την κοίταξε. «Φοβήθηκα ότι δεν θα έρθεις», ψιθύρισε. «Είμαι εδώ, θα μείνω μαζί σου για πάντα, αγαπημένο μου τέρας», είπε η Κουνελίτσα. «Θα γίνω γυναίκα σου, εάν με θέλεις ακόμα». Πριν καλά ολοκληρώσει τη φράση της, το τέρας μεταμορφώθηκε σε ένα πανέμορφο πρίγκιπα κούνελο. Ανακάθισε και έπιασε την πατούσα της Κουνελίτσας. «Πολλά χρόνια πριν μια μάγισσα με μεταμόρφωσε σε τέρας, επειδή ήμουν εγωιστής και κακός», είπε. «Η κατάρα θα κρατούσε μέχρι τη μέρα που θα άλλαζε ο χαρακτήρας μου και θα βρισκόταν μια γυναίκα που θα ήθελε να είναι μαζί μου παρόλη την ασχήμια μου. Πριν έρθεις είχα απελπιστεί, δεν πίστευα πια ότι θα ξαναγινόμουν πρίγκιπας. Σε ευχαριστώ για όλα, Κουνελίτσα». Η Κουνελίτσα ακούμπησε τη μητούλα της στη μητούλα του πρίγκιπα. «Πάντοτε συμπεριφερόσουν σαν πρίγκιπας», δήλωσε. «Έμαθα να αγαπώ την καλή σου καρδιά και τώρα βλέπω πόσο όμορφος είσαι». Ο γάμος έγινε την επόμενη μέρα. Όλοι στο βασίλειο ήταν καλεσμένοι, ακόμα και η Αγκάθα και η Τσουκνίδα. Οι αδερφές της φέρθηκαν με το συνηθισμένο αγενέστατο τρόπο τους, αλλά τίποτα δεν κατάφερε να μειώσει τη χαρά της Κουνελίτσας και του πρίγκιπα. Έφτιαξαν μια μεγάλη υπέροχη οικογένεια και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.